ποια είναι τα πιο σημαντικά πράγματα τα οποία εμένα προσωπικά μου λείπουν από την Ελλάδα. Τα πρώτα 3 μπορεί να τα βρεις λογικά. Τα 3 επόμενα μπορούν να σε προβληματίσουν ή και να σε φρικάρουν. Κάποιοι που βρίσκεστε ήδη στο εξωτερικό μπορεί και να ταυτιστείτε. Εάν πραγματικά σκέφτεσαι να μεταναστεύσεις για σπουδές ή για εργασία, μείνε στο βίντεο, γιατί πραγματικά πρέπει να ξέρεις τι θα αντιμετωπίσεις και ακόμα πιο σημαντικό, πρέπει να ξέρεις πώς θα νιώσεις. Let's begin! Είμαι ο Διονύσης ή όπως με φωνάζουν εδώ κάτω, Ντένις. Και καλώς ήρθατε στο κανάλι Greeks Down Under. Ζω και εργάζομαι στο Σίδνεϊ της Αυστραλίας τα τελευταία 14 χρόνια. Σκοπός του καναλιού είναι η παρουσίαση του αυστραλιανού τρόπου ζωής και νοοτροπίας. Εδώ μιλάμε για θέματα καθημερινότητας, οικονομίας, έβρεσης βίζας και γιατί όχι και έβρεσης εργασίας. Στόχος μας επίσης είναι να ενημερώσουμε τον απλό εκείνο κόσμο που θα ήθελε να μάθει περισσότερα για το πώς άραγε είναι η ζωή για έναν Έλληνα σε μια χώρα του εξωτερικού. Το πρώτο πράγμα που θα σου λείψει πάρα πολύ εάν αποφασίσεις να ζήσεις στο εξωτερικό είναι η οικογένειά σου. Και δεν μιλάμε τόσο πολύ για μακρινούς θείους, μακρινές θείες, ξαδέρφια και μπατζανάκηδες. Υπάρχουν 2 είδη πραγματικής οικογένειας. Η οικογένεια που δημιουργείς, σύζυγος και παιδιά, και η οικογένεια που σε δημιούργησε, γονείς και αδέρφια. Και τι δεν θα έδινα πραγματικά να μπορούσα να βλέπω τους γονείς μου λίγο πιο συχνά. Βέβαια δεν μπορούμε να παραπονιόμαστε. Με την σημερινή τεχνολογία μπορείς με μία βιντεοκλήση να μιλήσεις με όποιον θέλεις στον κόσμο. Μερικές φορές είναι αρκετό για εμάς, αλλά σίγουρα δεν είναι αρκετό για αυτούς. Κάτι επίσης σημαντικό που θα σου λείψει πάρα πολύ είναι η παλιά σου γειτονιά. Και εδώ έρχεται στο μυαλό μου εκείνο το παλιό καλό τραγούδι των Going Through. Έβαλα για πρώτη μου φορά κάποιο στοίχημα μεγάλο, πως εκεί που μεγαλώσαμε έχουμε μάθει κάτι άλλο. Η παλιά μου γειτονιά, η οποία υπάρχει, αλλά δεν υπάρχει όπως εγώ τη θυμάμαι. Θυμάμαι όταν ήμουν μικρός, καθόμασταν μετά το σχολείο για ποδόσφαιρο και μπάσκετ. Θυμάμαι επίσης τα Σαββατοκύριακα που δεν μπορούσες να βρεις μπασκέτα αν αργούσες λίγο να ξυπνήσεις. Για μια γκόμενα καλή που τελικά μου βγήκε σκάρτη. Ναι, θυμάμαι και αυτή. Και αν είσαι νέος στην ηλικία, θα ακούγομαι λίγο παλιωμοδίτης. Αλλά πίστεψέ με, η δική μου, η παλιά γειτονιά, είναι διαφορετική από τη δική σου. Και αν φύγεις μακριά, θα σου λείψει πολύ. Σίγουρα θα σου λείψουν οι φίλοι σου. Όταν λέμε φίλοι, δεν εννοούμε όλους αυτούς τους καλούς γνωστούς που έκανες παρέα, έβγαινες, πίνατε τα ποτάκια σας και γενικά ήταν ωραία η φάση. Αυτοί δεν μου λείπουν. Και λογικά δεν θα λείπουν και σε σένα. Αλλά σίγουρα υπάρχουν στη ζωή μας 1-2, το πολύ 3 άτομα που πραγματικά έχουν αποδείξει με πράξεις ότι πρέπει να αποκαλούνται πραγματικοί φίλοι. Αυτοί για μένα είναι μόνο 2. Χάρη στην τεχνολογία η αλήθεια είναι ότι μιλάμε αρκετά. Δεν μιλάμε βέβαια όσο θα θέλαμε, γιατί πολύ απλά η διαφορά της ώρας είναι ένα μικρό προβληματάκι. Τις περισσότερες φορές, αντί να παίρνουμε τηλέφωνο, στέλνουμε βίντεο ο ένας στον άλλον, που είναι μια καλή μέθοδος να κρατάς κάποια επαφή. Για φαντάσου να είσαι στο εξωτερικό και ο κολλητός σου φίλος από την Ελλάδα να σε παίρνει τηλέφωνο όταν τελειώνει δουλειά και στην Αυστραλία να είναι 3 η ώρα τα ξημερώματα. Είναι όμως ένα βίντεο ή μια βιντεοκλήση αρκετή? Όχι. Αλλά για φαντάσου να μην είχες ούτε κι αυτά. Σίγουρα αυτό που με τίποτα δεν μπορεί να αντικατασταθεί από μια βιντεοκλήση είναι να αράξεις με τα φιλαράκια σου στην πλατεία και να καταβροχθήσετε ένα καλό σουβλάκι ή ένα καλό βρώμικο. Ομό άμα δεν υπάρχει, σε κόβω να μην υπάρχει. Ομορφάντρα μου! Αξία ανεκτήμητη. Κάτι που σίγουρα δεν θα βρεις στο εξωτερικό είναι το ελληνικό φιλότιμο. Φιλότιμο. Το φιλότιμο είναι μια λέξη που δεν υπάρχει σε κανένα άλλο λεξικό του κόσμου. Μόνο στο ελληνικό. Έχω προσπαθήσει να εξηγήσω σε κάποιους εδώ κάτω. Γράψτε μου στα σχόλια πώς εσύ θα εξηγούσες τον ορισμό του φιλότιμου σε κάποιον στο εξωτερικό. Οι περισσότεροι σαν φιλότιμο καταλαβαίνουν αυτό που λέει ο νόμος, ή αυτό που λέει το συμβόλαιο, ή ο εσωτερικός κανονισμός, ή παρόμοιες ανοησίες νομικού και επαγγελματικού δικαίου. Το φιλότιμο όμως είναι κάτι πιο βαθύ, πηγάζει από την καρδιά και δεν υπακούει
σε γραπτούς κανόνες. Love and respect. Αυτή είναι η διαφορά ενός Έλληνα και ενός ξένου. Το επόμενο μπορεί για κάποιους να μην είναι σημαντικό, αλλά για μένα είναι. Και ναι, μου λείπει το φαγητό. Όταν λέμε φαγητό, πρώτον και κύριον, εννοούμε το φαγητό του σπιτιού σου, το φαγητό της μάνας σου. Είμαι σίγουρος ότι ούτε εσύ, ούτε ο συγκάτοικός σου στο εξωτερικό, ούτε ο ή σύντροφός σου μαγειρεύει τόσο καλά όσο η μάνα σου. Θα μου πεις τώρα και θα έχεις δίκιο. Εντάξει ρε φίλε, δεν είχα σκοπό να ζήσω με τη μάνα μου για το υπόλοιπο της ζωής μου. Όμως, έχει διαφορά να είσαι κοντά και να μπορείς να πάρεις ένα ταπεράκι στο γυρισμό από τη δουλειά ή τα Σαββατοκύριακα που πηγαίνεις να τη δεις. Σίγουρα θα βρεις κάτι να φας που να θυμίζει λίγο Ελλάδα. Ένα ταβερνάκι, ένα ψητοπολείο, ένα σουβλατζίδικο. Και σε παρακαλώ μην ξαφνιαστείς καθόλου με τις τιμές. Πρέπει να καταλάβεις ότι βρίσκεσαι σε άλλη χώρα και η τιμή του φαγητού που τρως είναι ανάλογη με την οικονομία της χώρας και όχι ανάλογη με τη χώρα προέλευσης του φαγητού. One pita gyro, please. Pita gyro. One moment, my friend. Εδώ στην Αυστραλία παραπονιούνται πάρα πολύ, επειδή το σουβλάκι κάνει $16, ενώ στην Ελλάδα κάνει 5 ευρώ. Όμως πρέπει να καταλάβεις πώς είναι η οικονομία της Ελλάδας σε σύγκριση με την οικονομία της Αυστραλίας. Κάτι τελευταίο που μου λείπει είναι οι γυναίκες. Πέγγι, μοναδική μου αγάπη. Όπα, ναι, ξέρω, είμαι παντρεμένος, έχω παιδιά. Μισό λεπτό, θα εξηγήσω πάρα πολύ γρήγορα πριν αυτό το βίντεο το δει η γυναίκα μου και έρθει και μου πετάξει κανένα βάζο στο κεφάλι. Σε μια χώρα σαν την Αυστραλία, περίμενα τις γυναίκες πιο ντόμπρες. Στην Ελλάδα, ειδικά 15 χρόνια πριν, δεν ξέρω τι γίνεται τώρα, ήταν αρκετά σύνηθες μια γυναίκα να σου πει «Φίλε, σπάσε, δεν γουστάρω» ή «Μεγάλε, κόφτω». Και ήταν πολύ ok αυτό. Και δεν μιλάω μόνο για το θέμα των σχέσεων, αλλά και για τον επαγγελματικό τομέα. Εδώ, παιδιά, η αλήθεια είναι ότι πριν απευθυνθείς σε μια γυναίκα, πραγματικά κάνεις την προσευχή σου. Πρέπει να είσαι πάρα πολύ προσεκτικός για το τι λες, τι κάνεις, πώς κοιτάς, τι απόσταση κρατάς. Beautiful one day, enjoy the next. Στην Ελλάδα του 2000, ας πούμε 2000 με 2008, είμαι σίγουρος ότι μια γυναίκα θα σε έβαζε στη θέση σου εάν δεν συμπεριφορέσουν σωστά. Στην Αυστραλία του 2025 ακολουθείς όλο το political correct πακέτο, αλλά την επόμενη μέρα μπορεί να δεις ένα email από τον προϊστάμενό σου, γιατί κάτι είπες ή κάτι έκανες και δεν έχεις ιδέα τι είπες και τι έκανες. Στο θέμα των σχέσεων, παιδιά, δεν έχω να πω πολλά για το εξωτερικό. Είμαι πολλά χρόνια με τη γυναίκα μου και είμαι αυτό που λέμε out of the game. Και σίγουρα αισθάνομαι πολύ τυχερός που η κοπέλα που είχα από την Ελλάδα με ακολούθησε σε αυτό το μακρινό ταξίδι. Και αυτή τη στιγμή είναι όντως η γυναίκα μου και η μητέρα των παιδιών μου. Οπότε στο εξωτερικό δεν χρειάστηκε να ψάξω για να βρω νύφη. Αν είσαι Έλληνας ή Ελληνίδα του εξωτερικού, γράψτε μου στα σχόλια τις δικές σου εμπειρίες με τις γυναίκες ή τους άντρες. Από τη μεριά μου, σαν άντρας, έχω να πω κάτι για τις γυναίκες. Αν είσαι γυναίκα Ελληνίδα που ζει στο εξωτερικό, είμαι σίγουρος ότι θα έχεις να πεις κάτι για τους άντρες. Σκέφτεσαι κάποια στιγμή στο μέλλον να δοκιμάσεις την τύχη σου στο εξωτερικό? Ή με αυτά που άκουσες θες να το σκεφτείς λίγο καλύτερα πριν πάρεις κάποια βιαστική απόφαση? Εάν είσαι ήδη Έλληνας του εξωτερικού, συμφωνείς μαζί μου ή έχεις να εκφέρεις μια διαφορετική άποψη σύμφωνα πάντα με τις δικές σου ξεχωριστές εμπειρίες? Είτε είσαι στην Ελλάδα, είτε στην Αυστραλία, είτε σε κάποια άλλη χώρα του εξωτερικού, εάν βρήκες το βίντεο ενδιαφέρον, please like and subscribe για να μην χάσεις τα επόμενα βίντεο που έρχονται. Επίσης, κάνε ένα σχόλιο. Θετικό, αρνητικό, δεν έχει καμία σημασία. Απλά άσε τον αλγόριθμο του YouTube να κάνει αυτό που πραγματικά ξέρει. Μείνε συντονισμένος και τα λέμε την επόμενη φορά. See ya!